Ο επεξεργαστής βρίσκεται τοποθετημένος πάνω στη μητρική πλακέτα. Εκτελεί ένα μεγάλο μέρος από τη δουλειά του υπολογιστή και δεδομένα φτάνουν και φεύγουν από τον επεξεργαστή συνεχώς. Δέχεται εντολές επεξεργασίας δεδομένων που πρέπει να εκτελέσει. Συνεπώς, μπορούμε να πούμε ότι η δουλειά του είναι να κάνει πράξεις και να μεταφέρει δεδομένα. Η κεντρική μονάδα επεξεργασίας είναι το κεντρικό εξάρτημα ενός ηλεκτρονικού υπολογιστή και συχνά αναφέρεται απλά ως επεξεργαστής. Η κεντρική μονάδα επεξεργασίας ελέγχει τη λειτουργία του υπολογιστή και εκτελεί τις λειτουργίες επεξεργασίας δεδομένων. Αν η κεντρική μονάδα επεξεργασίας αποτελείται από ένα ή μόνο ολοκληρωμένο κύκλωμα, τότε ονομάζεται μικροεπεξεργαστής ή μικροελεγκτής. Οι επεξεργαστές δεν σχετίζονται αποκλειστικά με τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, καθώς πλέον ενσωματώνονται σε πολλές ηλεκτρονικές συσκευές όπως κινητά, τηλέφωνα, ψηφιακές φωτογραφικές μηχανές και βιντεοκάμερες. Επεξεργαστές ενσωματώνονται σε κάθε είδους συσκευής στην οποία απαιτείται ύπαρξη υπολογιστικής ικανότητας.